Κυπριακούς ηγέτες, φαντάζομαι με φόντο πάντοτε το Κυπριακό, έτσι. Σίγουρα και με αφορμή την επανέναρξη των συνομιλιών, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας έχει την ευκαιρία να συνομιλήσει με αρκετούς Ευρωπαίους ηγέτες, τόσο στο περιθώριο της Συνόδου του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, αλλά και αργότερα στο περιθώριο της Συνόδου του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. Η συνάντηση με τον πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, τον κύριο Γιούνκερ, είναι ιδιαίτερως σημαντική, αφού πέραν από την ενημέρωση για την επανέναρξη των συνομιλιών, τα δεδομένα όπως υπάρχουν σήμερα, αντιλαμβάνεστε ότι θα γίνει συζήτηση και για τον τρόπο εμπλοκής της Ευρωπαϊκής Ένωσης στη διαδικασία. Μια εξέλιξη η οποία θα βοηθήσει τόσο στην προσπάθεια να βρεθούν λύσεις σε θέματα που υπάρχουν διαφορές ανάμεσα στις δύο πλευρές, αλλά και να λειτουργήσει, αν θέλετε, και ως εγκυτικός μηχανισμός σε περίπτωση λύσης για την εφαρμογή των συμφωνηθέντων. Είναι μια εξέλιξη η οποία είναι προς όφελος του συνόλου του κυπριακού λαού, Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας έχει την ευκαιρία να συζητήσει με τον κύριο Γιούνκερ. Είμαστε εν αναμονή της νέας συνάντησης του Προέδρου της Δημοκρατίας με τον κύριο Ακιντζή στις 28 του μήνα. Έχουμε όμως και την κοινωνικού χαρακτήρα συνάντηση στις 23, δηλαδή το ερχόμενο Σάββατο. Έχουν αποφασιστεί τα διαδικαστικά, δηλαδή πώς θα γίνει αυτή η συνάντηση. Θα είναι μόνο οι δυο τους, θα είναι στην παρουσία των Ηνωμένων Εθνών. Μπορούμε να πούμε κάτι? Είμαστε στη διαδικασία τελικής διευθέτησης των λεπτομεριών. Αύριο θα προβούμε σε συγκεκριμένη ανακοίνωση για αυτήν την κοινωνικού χαρακτήρα συνάντηση, όπως είπατε, στην οποία προσδίδουμε ιδιαίτερη σημασία τόσο από πλευράς συμβολισμού, αλλά όσο και από πλευράς ουσίας. Άρα θα πρέπει να κάνουμε ακόμη λίγη υπομονή. Μέχρι αύριο το αργότερο, μέχρι το μεσημέρι αύριο, θα γίνει σχετική ανακοίνωση σε σχέση με την λόγω συνάντηση. Επομένως, όταν λέμε συμβολικό χαρακτήρα, θα γίνει σε κάποιο χώρο, ο οποίος αυτός ο χώρος θα δίνει αυτό τον συμβολισμό, κύριε εκπρόσωπε? Θα μου επιτρέψετε πριν την ολοκλήρωση όλων των λεπτομεριών να μην προχωρήσω σε οποιοδήποτε σχολιασμό. Επαναλαμβάνω ότι αύριο θα εκδοθεί σχετική ανακοίνωση μέχρι το μεσημέρι, στην οποία θα περιλαμβάνονται όλες οι λεπτομέρειες για την εν λόγω συνάντηση. Μάλιστα. Επιτρέψτε μου να σας ρωτήσω ακόμα κάτι, αφού σας έχουμε στην τηλεφωνική γραμμή. Πριν από λίγο, ο συνάδελφος ο Χρήστος ο Χαραλάμπους μας έδωσε ένα αποκαλυπτικό ρεπορτάζ για τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Φαίνεται να υπάρχει, λένε οι πληροφορίες, προτεραιότητα στα οδοφράγματα Πυροίου και Λεύκας. Μπορούμε να το επιβεβαιώσουμε αυτό? Δεν μπορώ να επιβεβαιώσω σε αυτή τη φάση την λόγω πληροφορία του συνάδελφού σας. Αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι βρίσκεται σε εξέλιξη προσπάθεια μέσω των διαπραγματευτών των δύο πλευρών στη βάση οδηγιών από τους ηγέτες, έτσι ώστε να ετοιμαστεί ενιαίος κατάλογος, ο οποίος θα τεθεί ενώπιον των ηγετών στη συνάντηση της 28ης Μαΐου, έτσι ώστε οι ηγέτες να επιλέξουν και από αυτά τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης θα ανακοινωθούν. Εκείνο που μπορώ να σας αναφέρω είναι ότι αυτή η προσπάθεια, η προσπάθεια για να ανακοινώνονται μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, που και οι δύο ηγέτες αντιλαμβάνονται την προστιθέμενη αξία προς επίτευξη του στόχου της επανένωσης της πατρίδας μας, είναι ότι θα είναι μια εξελιχτική προσπάθεια. Δεν θα είναι μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης που θα ανακοινωθούν απλά στη συνάντηση της 28ης και ακολούθως δεν θα υπάρξουν άλλα μέτρα. Είναι μια προσπάθεια η οποία ξεκινά και η οποία θα συνεχιστεί και σε βάθος χρόνου, έτσι ώστε μέσα από το διάλογο, μέσα από αποφάσεις των δύο ηγετών, να γίνονται και σχετικές ανακοινώσεις. Είναι όμως προτεραιότητα η διάνοιξη οδοφραγμάτων? Είναι προτεραιότητα να ανακοινωθούν μέτρα τα οποία μπορούν να υλοποιηθούν εύκολα και γρήγορα, χωρίς να υπάρχουν προβλήματα, και τα οποία να είναι επωφελή και για τις δύο πλευρές. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω.